Οικογένεια στο γνωστό ποινικό λόγο, τον κύριο Σάκη Κεχαγιόγλου. Κύριε Κεχαγιόγλου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Νικολά. Καταφέρατε τελικά να συνομιλήσετε με την 19χρονη. Πριν από λίγη ώρα και μετά από ειδική άδεια που δόθηκε, για πρώτη φορά μπόρεσα και μίλησα μαζί της περί τα 12 με 13 λεπτά. Να σας παρακαλέσω να μας δώσετε τη δική της εκδοχή για όσα έχουν συμβεί. Βεβαίως, οφείλω να σας πω ότι η επικοινωνία ήταν δύσκολη, διότι η κοπέλα ξέσπαγε σε λυγμούς και σε κλάματα κάθε τόσο και έτσι αντί να ρωτάω τα θέματα που ήθελα να διευκρινίσω, προσπαθούσα να τη στηρίξω ψυχολογικά, διότι έχω την αίσθηση ότι δεν θα τα καταφέρει. Δεν θέλω να είμαι κινδυνολόγος, αλλά μου έλεγε μέσα σε αναφιλητά ότι δεν αντέχω να βγάλω τη φυλακή, θα πεθάνω. Αισθανόμενη ενδεχομένως τα χρόνια που ενδεχομένως καταδικαστεί. Ήταν πολύ δύσκολη η στιγμή για μένα, οφείλω να σας πω. Ένα κορίτσι 19 χρονών, υπό συνθήκες ναι μεν από πλευράς ύπνου, διαβίωσης, φαγητού, καθαριότητος καλές, αλλά να σκεφτείτε, να σας δώσω ένα παράδειγμα, έχει δικαίωμα μίας τηλεφωνικής επικοινωνίας το μήνα δεκάλεπτης. Είτε με τον δικηγόρο της, στην Ελλάδα εννοώ, είτε με τους γονείς. Βεβαίως ο δικηγόρος, ο τοπικός του Χονγκ Κονγκ, που ήδη έχω εγώ επιλέξει και μένει το θέμα της αμοιβής και της εξευρέσεως των πόρων για των χρημάτων για την αμοιβή του, έχει δικαίωμα να την επισκέπτεται. Το θέμα είναι όμως ότι με εμάς στην Ελλάδα, με μένα ή με τους γονείς, έχει δικαίωμα μόνο 10 λεπτά το μήνα. Μετά από μένα λοιπόν συνομίλησε με τους γονείς της για 3-4 λεπτά στην Μυτιλίνη, όπου ήταν ακόμη πιο δύσκολη η επικοινωνία, διότι αντιλαμβάνεστε ότι ήταν φοβερή συναισθηματική φόρτιση και από τις δύο μεριές. Είχα δώσει βέβαια οδηγίες στον πατέρα της και στη μητέρα της να προσπαθήσουν να τη στηρίξουν όσο μπορούν περισσότερο. Αυτά όσον αφορά το περιβάλλον, τώρα, το συναισθηματικό και ψυχολογικό. Πάμε λίγο στην ουσία της υπόθεσης. Στην ουσία, καταλαβαίνετε ότι πάρα πολλά πράγματα δημοσίως δεν μπορώ να πω. Μπορώ όμως να πω ότι μου είπε ότι είναι αθώα, ότι το σακίδιο της παρεδόθη, μου είπε από ποιο πρόσωπο, δεν πρόκειται να το πω δημόσια, διότι αυτή τη στιγμή γίνονται έρευνες και από την Ιντερπόλ και υπάρχει συνεργασία των αρχών του Χονγκ Κονγκ και με τις ελληνικές αρχές. Είναι ξεκάθαρο από τον τρόπο που μου το περιέγραψε η Ειρήνη ότι δεν ήξερε ότι αυτό το σακίδιο περιείχε ναρκωτικές ουσίες. Τη είπαν πάρε αυτό το σακίδιο να μας βοηθήσει για τις αποσκευές, κατά πώς μου τα λέει, έτσι, και θα βρεθούμε στο Χονγκ Κονγκ. Επρόκειτο δε να παραμείνει στο Χονγκ Κονγκ, από ό,τι μου είπε στο τηλεφώνημα, για μία εβδομάδα περίπου. Οπότε και η έκπληξη της ήταν τεράστια όταν συνέβη αυτό που συνέβη με όλες αυτές τις τραγικές εικόνες με την κουκούλα στο αεροδρόμιο του Χονγκ Κονγκ. Είναι λοιπόν ξεκάθαρο από πλευράς της, διακηρύσει την αθωότητά της. Είναι σαφές ότι, εγώ την πιστεύω, αν με ρωτάτε. Θεωρεί ότι παγιδεύτηκε. Βεβαίως, ξεκάθαρα. Θεωρεί ότι παγιδεύτηκε από άτομα ή φιλικά ή απλώς γνωστά της. Εγώ έχω εικόνα με βάση τη δική της περιγραφή. Βεβαίως, τη ζήτησα αυτά να μου τα αποτυπώσει και σε μια αναλυτική μακροσκελή επιστολή, ώστε να έχω και την γραπτή εν ηρεμία εικόνα και θέση της. Αλλά να με συγχωρέσετε, αλλά ειδικά για αυτό το θέμα περισσότερα δεν μπορώ να πω δημοσίως. Τώρα θέλω να σας θέσω και ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Κεχαγιόγλου. Αν έχετε ήδη μελετήσει, αν όχι φαντάζομαι θα το κάνετε τις αμέσως επόμενες μέρες, την νομοθεσία του Χονγκ Κονγκ και τις δυνατότητες που υπάρχουν. Αν δηλαδή είναι μονόδρομος να δικαστεί εκεί. Ήταν ακριβές το ρεπορτάζ του συνεργάτη σας. Η άποψή μου αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτή τη στιγμή, είναι ότι είναι μονόδρομος διότι αφορά αδίκημα που διαπράχθη στην περιφέρεια της πόλεως του Χονγκ Κονγκ. Υπάρχουν δύο ζητήματα τα οποία πρέπει να ξεκαθαριστούν. Πρώτον, το ενδεχόμενο δικής της συνεργασίας, η οποία δεν θα τη χαρακτήριζα με τη λέξη που χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα σε εισαγωγικά ρουφιανιά, γιατί εδώ πρόκειται περί της ζωής της, ειδικά μάλιστα εάν παγιδεύτηκε όπως διατείνεται. Και
έτσι αυτοί οι οποίοι συνεργάζονται έχουν διαφορετική ποινική αντιμετώπιση, όπως και στην ελληνική νομοθεσία. Το δε περαιτέρω βήμα είναι ότι εφόσον εξαρθρωθεί διεθνή σπήρα ή βρεθούν οι πραγματικοί ένοχοι, τότε θα τεθούν αυτά τα ζητήματα για το αν θα συλληφθούν, πού θα δικαστούν και τι επίδραση, τι νομική επιρροή έχει αυτό την μελλοντική ποινική κατάσταση όταν έρθει η ώρα του δικαστηρίου σε 6, 8, 10 μήνες από τώρα της άτυχης ειρήνης. Και λέω άτυχης διότι πλέον δημοσίως για πρώτη φορά απόψε σε εσάς λέω ότι είμαι πεπισμένος για την αθότητά της. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Κεχαγιόγλου. Εγώ κύριε Νικολά. Ευχαριστώ. Αλλάζουμε θέμα. Οπλισμένοι σαν αστακοί, οι λιμενικοί οδήγησαν σήμερα στα δικαστήρια του Πειραιά τα μέλη του κυκλώματος ναρκωτικών που συνελήφθησαν μετά την κινηματογραφική καταδίωξη στο Ιόνιο. Συνελήφθησαν 11 άτομα, ενώ κομβικό ρόλο είχαν 2 επιχειρηματίες.